Δίπλες Λακωνίας. Το γλυκό της χαράς. Για τη ζύμη. 12 φρέσκα αυγά. Χυμός από μισό λεμόνι. Μισό κοτελάκι του γλυκού σόδα. Μισό κοτελάκι του γλυκού baking powder. Μισό ποτήρι του κρασιού κονιάκ. 4 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο. 1 κουταλιά της σούπας ζάχαρη. 3 με 4 βανίλιες. 50 γραμμάρια βούτυρο αγελάδος λιωμένο. Λίγο αλάτι. Στον κάδο του μίξερ ή σε ένα μεγάλο μπολ σπάμε τα αυγά. Με προσοχή για να μην πέσουν μικρά κομματάκια από τις φλούδες. Προσθέτουμε τη ζάχαρη και τις βανίλιες. Χτυπάμε σε μέτρια προς δυνατή ταχύτητα τα αυγά μέχρι το μείγμα να ασπρίσει και να γίνει κρεμώδες. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Σταματάμε για λίγο τη λειτουργία του μίξερ. Ρίχνουμε τη σόδα στο χυμό λεμονιού. Προσθέτουμε το αφρίζο μείγμα στο μείγμα των αυγών. Προσθέτουμε το ελαιόλαδο. Προσθέτουμε το κονιάκ και συνεχίζουμε για 2 με 3 λεπτά ακόμη το χτύπημα. Αλεύρι όσο πάρει, περίπου 1 κιλό. Ρίχνουμε το baking powder στο αλεύρι. Ανακατεύουμε και αρχίζουμε να ρίχνουμε κουταλιά το αλεύρι στο μείγμα των αυγών, ενώ το μίξερ χτυπά σε χαμηλή σχετικά ταχύτητα. Σε κάποιο σημείο αλλάζουμε εξάρτημα στο μίξερ, χρησιμοποιώντας το γάτζο για τη ζύμη. Αφού ρίξουμε τόσο αλεύρι, ώστε να έχουμε μία λία και στιβαρή ζύμη που δεν κολλάει στα χέρια, αρχίζουμε να προσθέτουμε σιγά σιγά το μισό λιωμένο βούτυρο, περιμένοντας κάθε φορά να απορροφηθεί. Στο σημείο αυτό βγάζουμε τη ζύμη από το μίξερ και τη μεταφέρουμε σε μία λεκάνη ή σε έναν πάγκο εργασίας. Τώρα ήρθε η ώρα του ζυμώματος. Αρχίζουμε να ζυμώνουμε τη ζύμη με τις γροθιές μας, χρησιμοποιώντας και το υπόλοιπο λιωμένο βούτυρο. Η ζύμη πρέπει να είναι λία, στιβαρή και ελαφρώς ελαστική. Σκεπάζουμε τη ζύμη καλά με μεμβράνη τροφίμων και την αφήνουμε να ξεκουραστεί τουλάχιστον 30 με 40 λεπτά. Κόβουμε ένα κομμάτι σε μέγεθος πορτοκαλιού από τη ζύμη για να ανοίξουμε τα φύλλα. Πλάθουμε το κομμάτι της ζύμης σε μπάλα. Ρίχνουμε βροχιδόν λίγο αλεύρι σε μία επιφάνεια. Αρχίζουμε με τον πλάστικ να ανοίγουμε το φύλλο. Η λογική είναι ίδια με τα φύλλα για τις πίτες, μόνο που εδώ χρειάζεται λίγη επιδεξιότητα παραπάνω. Στο φύλλο της πίτας δικαιολογείται μία μικρή αστοχία. Τα φύλλα για τις δίπλες όμως πρέπει να είναι ομοιόμορφα ανοιγμένα, δηλαδή να έχει το ίδιο πάχος στο κάθε φύλλο σε όλα του τα σημεία, να μην είναι δηλαδή αλλού πιο παχύ, αλλού πιο χοντρό ή να μην έχει τρύπες. Κόβουμε με μαχαίρι ή ρόδα σε 4 σημεία το κυκλικό φύλλο, ώστε να έχουμε στο περίπου ένα υποτυπώδες τετράγωνο. Στη συνέχεια κόβουμε οριζόντιες φαρδιές λωρίδες, πάχος περίπου όσο μία παλάμη. Καλό είναι να χρησιμοποιήσουμε τον ίδιο τον πλάστη ως χάρακα για να κόψουμε ίσα τις δίπλες. Στη συνέχεια κόβουμε και κάθετα, ώστε να έχουμε μακρόστενα κομμάτια ζύμης, ορθογώνια παραλληλόγραμμα. Τα ακουμπάμε σε μία καθαρή πετσέτα κουζίνας και τα σκεπάζουμε για να μην στεγνώσουν μέχρι να τα ψήσουμε.
Αφού ανοίξουμε σε φύλλα όλη τη ζύμη και κόψουμε με προσοχή τα κομμάτια, έρχεται η ώρα του ψησίματος. Είναι καλό να χρησιμοποιήσουμε φλόγιστρο ή επαγωγική εστία που έχουν σταθερά δυνατή φωτιά. Αδειάζουμε το λάδι σε μια πλατιά κατσαρόλα. Παίρνουμε ένα παραλληλόγραμμο κομμάτι ζύμης και την ρίχνουμε με προσοχή στο καυτό λάδι. Όταν η δίπλα πάρει την υφή και την όψη ενός βρασμένου λαζανιού, αρχίζουμε με προσοχή να τυλίγουμε, με τη βοήθεια πάντα των πυρουνιών, τη δίπλα σε ρολό. Βυθίζουμε το ρολό της δίπλας με τα πυρούνια στο καυτό λάδι για 5 με 10 το πολύ δευτερόλεπτα, μέχρι να πάρει ένα ελαφρύ χρυσό χρώμα. Στραγγίζουμε και ακουμπάμε τη δίπλα σε ένα σουρωτήρι. Ακολουθούμε την ίδια διαδικασία μέχρι να ψήσουμε όλες τις δίπλες. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Στιβάζουμε τις ψημένες δίπλες σε μια μεγάλη λεκάνη ή καλάθι που έχουμε στρώσει με λαδόχαρτο. Εκεί θα μας περιμένουν μέχρι το μέλωμα. Για το σιρόπι, 1 κιλό μέλι καλής ποιότητας, 2 βανίλιες. Για το γαρνίρισμα, 1 φλιτζάνι καρύδια τριμμένα, 1 κουταλιά της σούπας κανέλα σε σκόνη, 1 κουταλιά της σούπας άχνη ζάχαρη, 2 βανίλιες. Ετοιμάζουμε το μείγμα για το γαρνίρισμα. Ανακατεύουμε την κανέλα με την άχνη και τα τριμμένα καρύδια. Τα αφήνουμε στην άκρη. Σε μια βαθιά κατσαρόλα αδειάζουμε το μέλι. Ρίχνουμε και τις βανίλιες. Ζεσταίνουμε το μέλι σε μέτρια φωτιά, ίσα που να λιώσει και να γίνει ένα παχύ σιρόπι. Σε καμία περίπτωση δεν θέλουμε να κάψει ή να κοχλάσει. Βουτάμε μία-μία τις δίπλες στο σιρόπι. Τις γυρίζουμε από κάθε πλευρά για να μελωθούν καλά και τις στραγγίζουμε. Αυτή η διαδικασία μπορεί να γίνει με τη βοήθεια 2 πυρουνιών, γιατί το μέλι είναι αρκετά ζεστό. Βάζουμε τις μελωμένες δίπλες σε ένα σουρωτήρι για να φύγει το περιττό σιρόπι. Όταν ολοκληρώσουμε τη διαδικασία του μελώματος, αφήνουμε τις δίπλες να κρυώσουν καλά και τις φυλάμε σε καλάθι, καλά σκεπασμένες με λαδόχαρτο και αλουμινόχαρτο. Όταν θέλουμε να τις σερβίρουμε, τις αραδιάζουμε σε έναν δίσκο ή πιατέλα και τις πασπαλίζουμε με το μείγμα των τριμμένων καρυδιών. Εδώ θέλω να σας πω ότι πολύ συχνά στις συνταγές για δίπλες συναντάμε την προσθήκη ζάχαρης και νερού στο σιρόπι. Στη συγκεκριμένη συνταγή που φτιάχνει η μητέρα μου συνήθως, το νερό και η ζάχαρη δεν υπάρχουν. Ωστόσο, μπορείτε να ακολουθήσετε και αυτόν τον τρόπο αν θέλετε να διαθέσετε μια μεγάλη ποσότητα μελιού. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.